Αυτός ο όρκος δεν ήταν συμβολικός, ήταν υποχρέωση. Στην αρχαία Αθήνα, κανείς δεν γινόταν πολίτης, αν δεν το κατακτούσε. Στα 18 τους χρόνια, οι νέοι περνούσαν από δοκιμασία. Έπρεπε να αποδείξουν ποιοι είναι, την καταγωγή τους, τη δύναμή τους, την αξία τους. Και τότε στεκόντουσαν μπροστά στην πόλη και ορκίζονταν. Για 2 ολόκληρα χρόνια εκπαιδεύονταν για τον πόλεμο, αλλά και για κάτι πιο δύσκολο, να υπακούν στους νόμους, να προστατεύουν τα ιερά, να βάζουν την πατρίδα πάνω από τον εαυτό τους. Ο όρκος τους συνδέεται με ιερούς τόπους, όπως τη Αγράβλου στην Ακρόπολη. Δεν ήταν λόγια για εντύπωση, ήταν υπόσχεση ζωής. Και αν την έσπαγες, δεν πρόδιδες απλώς τον εαυτό σου, πρόδιδες την πόλη. Ου κατεσχυνώ τα όπλα, ουδέ εγκαταλείψω τον προστάτην, ο ανστιχώ. Αμυνώ δε και υπεριερών και οσίων και μόνος και μετά πολλών. Και την πατρίδα ουκ ελάτω παραδώσω. Πλοίο δε και αρίο, όσοι σαν παραδέξομαι, και συνήσω των αεί κρινόντων και της θεσμής της ιδρυμένης, πίσω με, και ουστίνας άλλους ιδρύσει το πλήθος εμφρόνος, και αν τις ανερεί τους θεσμούς, ημιπίθητε, ουκ επιτρέψω. Αμυνώδε και μόνος, και μετά πάντων, και τα ιερά τα πάτρια τιμήσω. Ίστορες θεοί, Άγραυλος, Ενιάλιος, Άρης, Ζεύς, Θαλό, Αυξό, ηγεμόνι.